Ζείτε στην Κωνσταντινούπολη. Ποια είναι η αίσθηση που έχετε εσείς για όλα αυτά? Ήθελα να σας πω ότι είμαι Κωνσταντινούπολίτισσα και σπούδασα οικονομικά και ήμουν ξεναγός και μελέτησα ιστορία, αρχαιολογία και νομίζω ότι ξέρω την αξία της Αγίας Σοφίας. Ναι. Είναι μοναδική, δεν υπάρχει. Οι πολίτες τι λένε, οι άνθρωποι που ζουν στην Κωνσταντινούπολη και... Θα σας το πω. Και δεν είναι θέμα θρησκείας. Η Αγία Σοφία είναι παγκόσμια κληρονομιά πρώτον. Δεύτερον, το λέω ξανά και το τονίζω, είναι μοναδική. Ναι. Και όταν κάποιος μπει μέσα, είναι μια άλλη ατμόσφαιρα. Μια διαφορετική αίσθηση. Και όχι μόνο οι χριστιανοί, και πολλοί στη Τουρκία θέλουν να μείνει η Αγία Σοφιά ως μουσείο. Ναι. Και αν θυμάμαι καλά, πριν 15 χρόνια, ο πρόεδρος Ερδοάν έδωσε ένα δώρο στη Κωνσταντινούπολη. Είναι μουσείο Istanbul Modern. Η οικογένεια Ζατζή Βασί άνοιξε αυτό το μουσείο με την υποστήριξη από τον Ερδοάν. Μάλιστα. Και είναι ένα γνωστό μεγάλο μουσείο και η Αγία Σοφία είναι ένα μουσείο. Μάλιστα. Και η Κωνσταντινούπολη είναι σαν Νέα Υόρκη. Σε παρένθεση, χωρίς την ιστορία το λέω αυτό. Δεν μιλάω για την ιστορία της Νέα Υόρκης, αλλά εννοώ ότι η Κωνσταντινούπολη είναι μια πάρα πολύ πολιτισμική πόλη, multiculti, έτσι δεν είναι? Ναι. Και η Κωνσταντινούπολη καμαρώνει με την Αγία Σοφία. Ναι. Η Κωνσταντινούπολη ανήκει σε όλους. Μάλιστα. Και η Αγία Σοφία ανήκει σε όλους. Ναι. Εντάξει. Και γι' αυτό ελπίζουμε ότι ελπίζω ότι η Αγία Σοφία να μείνει μουσείο. Να είναι μουσείο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή σας ημέρα. Güle güle görüşürüz.